Παιδιά, αράξτε, πάρτε παγωτό. Παγωτός και Τζίτζι Παγωτούλης εδώ. Εγώ είμαι η Σοκολατίνα. Πολύ ωραία. Είναι η Σοκολατίνα εδώ και εδώ είμαι ο Τζίτζι Παγωτούλης, όπως ξέρετε. Σήμερα, παιδιά, θα σας δείξουμε πώς παίζουμε ποδόσφαιρο. Καλά, δεν θα σας δείξουμε πώς παίζουμε ποδόσφαιρο. Θα παίξουμε άλλον έναν αγώνα ποδόσφαιρο. Ναι. Η φίλη μου εδώ, η Σοκολατίνα, έρχεται πρώτη φορά σε βίντεο. Οπότε, όπως έχετε καταλάβει, δεν ξέρει πολλά από YouTube ακόμα. Αλλά δεν πειράζει, θα τις μάθουμε εμείς. Ναι. Σωστά, Σοκολατίνα? Ναι. Ωραία. Πάμε να παίξουμε έναν αγώνα. Μ' αρέσει ο αγώνας. Ναι. Δεν ξέρεις ακόμα να παίζεις. Όμως μ' αρέσει. Ναι. Είμαστε στο γήπεδό μας εδώ. Εννοείται αυτό το βίντεο θέλουμε να φτάσει πόσα likes? 5? 1000. 1000 δεν γίνεται. Δεν έχουμε τόσους πολλούς εμείς. Ναι. 15. Γιατί πολύ και λίγα παιδιά να μας βλέπουν. Μας βλέπουν λίγα παιδιά. 15? 15 likes, ναι. Ναι, 15 15 likes. Πολύ ωραία. Πρέπει να το βάλω απευθείας τώρα. Έλα. Όχι, παίρνει φάλτς. Όχα. Ανέβασα το βάρκα. Γιατί τον ανέβασα? Ωραία. Πόρε τι πασάρα έβγαλε, το είδε, Σοκολατίνα? Ναι, το είδα. Είναι πολύ απίθανο. Ναι, όντως ήταν απίθανο. Όχι! Τι έγινε? Αυτός μου είναι και λίγο αστείος. Εσένα, Σοκολατίνα, ποιο είναι το αγαπημένο σου νούμερο? Ποιος αριθμός? Το 7. Το 7. Ναι. Σαν το Ρονάλντο? Ναι. Εμένα μ' αρέσει το 8. Εμένα μου αρέσει όμως το 7 γιατί το έχει και ο Ρονάλντο. Ναι. Σ' αρέσει πιο πολύ ο Ρονάλντο ή ο Μέση? Ο Ρονάλντο που έχει το 7 ή ο Μέση που έχει το 10? Ο Ρονάλντο που έχει το 7 γιατί... Γιατί σ' αρέσει το 7, γι' αυτό? Ναι. Και επειδή κάνει σου. Δεν ξέρει πολλά από ποδόσφαιρο, αλλά εντάξει, το Ρονάλντο, το Μέση και αυτούς και ο Εμπαπέ και Νεϊμάρ τους ξέρει. Καλά, Νεϊμάρ της αρέσει πάρα πολύ. Εμένα όχι, μ' αρέσει πιο πολύ ο Βινίσιους, ο Βλαχοδήμος. Και υπάρχει ένα τραγούδι που λέει Μπαραντουνού. Ναι, παιδιά, σίγουρα το έχετε δει. Ναι, το έχετε σίγουρα. ακούσει. Άμα το έχετε ακούσει, γράψτε στα σχόλια. Όχι, γιατί τα σχόλιά μας είναι απενεργοποιημένα. Α, ναι. Δεν ξέρει, προφανώς. Βάλαμε γκολ. Ω, ναι! Κάνε σου. Μπράβο. Άιντε, γιατί κολλάει. Ωραία. Πολύ ωραία. Εδώ. Κάτσε. Ωραία, πάσα. Μπροστά. Ζόλοτιτς. Ο Ζόλοτιτς τουλάχιστον είναι καλός στην άμυνα, δεν λέτε? Τι, γιατί γελάς? Γιατί αυτός έτρεχε λίγο σαν τρελός. Λίγο σαν τρελός έτρεχε, λέει. Όπα. Όχι! Όχι ρε φίλε, γιατί? Πω. Το είδες? Το είδα. Πω ρε φίλε. Ακούμπησα μόνο τον τοίχο. Ε. Ακούμπησε μόνο αυτά εδώ. Το δοκάρι, ναι, ακούμπησε το δοκάρι. Ναι. Όμως... Ακόμη δεν ξεκίνησα σχεδόν το κανάλι και έφερα καλεσμένους. Και θα έρθουν κι άλλοι σύντομα. Ο Τσίχλας, το μαλλί της Γριάς, όπως θα έρθουν σε επόμενα βίντεο. Να σας πω παιδιά, η θεία μου το λέει μαλλί του γέρου. Ναι. Λοιπόν, παίχτηκε λίγο η διαφήμιση. Δεν πειράζει αυτό. Παγωτούλη, δεν πειράζει που βγήκαν και λίγες διαφήμισεις. Ναι, όντως. Τουλάχιστον δεν σας μπήκε διαφήμιση στο κανονικό, γιατί θα είστε σε μια φάση όχι ρε φίλε, γιατί η διαφήμιση είναι ό,τι πιο σπαστικό. Αλλά σαπορτάρουν. Η διαφήμιση μας χαλάει αυτά που βλέπουμε. Ναι, αλλά ξέρεις πόσα λεφτά βγάζουν οι YouTubers από τις διαφημίσεις? Ναι. Πάρα πολλά. Γι' αυτό και στα challenge κερδίζουν λεφτά. Αληθινά. Ναι. Καλά, δεν νομίζω να είναι αληθινά. Και παίρνεις και κερδίζεις και χρυσή πλακέτα. Ναι. Για το 1 εκατομμύριο τι κερδίζει την πλακέτα. Ναι. Μας έδειξε ο μπαμπάς έναν παπά. Γκολ.
Όχι. Μας έδειξε ο μπαμπάς, ένας παπάς που έχει μια χρυσή πλακέτα. Ναι, μας έδειξε έναν που έχει, όχι χρυσή, ασημένια. Να σημαίνει. Ασημένια θέλω κι εγώ να έχω. Εγώ θα ήθελα χρυσό γιατί τα λεφτά είναι χρυσά. Ναι, οκ. Εγώ θέλω σημαίνια πλακέτα οπωσδήποτε. Οπότε αν μπορείτε να με... Ναι ρε φίλε! Σ' αρέσει τόσο πολύ το χρώμα σημείο. Όχι, απλά θέλω την πλακέτα. Αυτός είναι ο λόγος που ξεκίνησα. Σ' αρέσει όμως το χρυσό. Ναι, πάρα πολύ. Εμένα θα μου άρεσε. Εσένα ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα? Εμένα το κόκκινο. Εμένα, Βασικά μου αρέσει και το κόκκινο και το μαύρο και τα- πολλά. Αλλά μου αρέσει και πολύ το κόκκινο. εμένα το αγαπημένο μου χρώμα είναι το σημείο. Ναι, το ασημί. Το ασημί είναι κάπως γκρι ακριβώς. Αλλά με γκλίτερς. Ναι, είναι με... Όχι, δεν είναι με γκλίτερ. Η πλακέτα δεν είναι με γκλίτερ. Το κανονικό νομίζω είναι με γκλίτερ. Δεν είμαι και σίγουρος. Η πλακέτα εντάξει όμως. Η πλακέτα είναι σκέτο γκρι, εντάξει. Αλλά το λες ασημί, δεν το λες γκρι. Παγωτούλη, η πλακέτα έχει μέσα λεφτά. Όχι. Α, Τα λεφτά μπαίνουν κατευθείαν στον τραπεζικό σου λογαριασμό νομίζω. παιδιά, Στα σαπορτάρει το YouTube από τον τραπεζικό σου λογαριασμό. Ωραία, ανεβαίνουμε, πάμε για τέταρτο γκολ. Στο προηγούμενο επεισόδιο εννοείται κάναμε το πρώτο 4-1. Όχι ρε φίλε. Φτού. Χάλια πήγε αυτό. Έλα. Πολύ ωραία. Όχι! Εντάξει, φάουλ. Τώρα θα το κάνω και αυτό απευθείας, δεν ξέρω. Θέλω και αυτό απευθείας σίγουρα. Όπα, κόλλησε. Και μπούμ. γιατί! Αφού ήταν ακόμη πάρα πολύ κοντά. Δεν ήταν και πολύ κοντά, εντάξει. Δεν θα το βάζω. Λοιπόν, τελείωσε. Λέω να παίξουμε έναν ακόμα αγώνα, δεν ξέρω. Λέω τα επεισόδια να γίνονται λίγο μεγαλύτερα. Μισό να πάρουμε. Παιδιά, Λοιπόν, πολύ ωραία. Τώρα μας πέταξε μια διαφήμιση με Άγιο Βασίλη και Παιδιά. ρωτάει κάτι εδώ η Σοκολατίνα. παιδιά, εσείς περιμένετε τόσο πολύ να έρθει η πρωτοχρονιά για να έρθει ο Άγιος Βασίλης. Σε εμάς έχει έρθει. Άμα έχει έρθει και σε εσάς, γράψτε στα σχόλια. Τα σχόλια λέμε είναι απενεργοποιημένα. Το ξέρω ότι είναι... Απενεργοποιημένα. Ναι, το ξέρω. Το ξέρεις, άρα γιατί τους λες για να τα γράψουν στα σχόλια. Για να κάνουμε πιο πολλά βίντεο. Τι. Καλά, τέλος πάντων, σας έχω πει δεν έχει και πολλή ιδέα από YouTube. Θέλεις να κάνουμε κάποια δοκιμασία τώρα στο... Παγωτούλη. Θα βάζουμε μόνο goals έξω από την περιοχή. Παγωτούλη. Ναι, Γιατί δεν το ξέρω και καλά τον αγώνα, γι' αυτό. ναι. Λοιπόν, θα ψάξω τώρα αν μπορούμε να γυρίσουμε κάποιον τροχό με challenges. Λοιπόν, παιδιά, έχω βρει εδώ έναν τροχό, έχω γράψει chip shot, τριβέλα, Παιδιά. γκολ εκτός περιοχής, τέτα τέτ, power shot και tiki taka. Πάμε να ξεκινήσουμε να γυρίσουμε τον τροχό των challenges. Ναι. Πάμε να δούμε τι θα μας τύχει στον τροχό. Κάτι καλό σε παρακαλώ. Spin, spin, spin. Και γκολ εκτός περιοχής. Κάτι πολύ εύκολο. Οκ, πάμε να μπούμε στο game. Τώρα, Λοιπόν, ωραία, έχω μπει στο game. Και πάμε να ξεκινήσουμε με το γκολ εκτός περιοχής. ναι, παιδιά. Είναι κάτι εύκολο, έχω βάλει αρκετά. Δεν ξέρω τώρα στο DLS κατά πόσο θα μας φανεί. Και έχουμε μη σέντρα, πολύ ωραία. Αυτό είναι καλό. Μπροστά εδώ. Παιδιά, πιστεύω ότι βλέπετε όλα τα βιντεάκια μας που κάνουμε. Ναι, άμα δεν τα έχετε δει. Πρέπει να τα βλέπετε. Γιατί είναι και πάρα Ω, corner. Παιδιά, πρέπει να τα βλέπετε τα βίντεο γιατί είναι και πάρα πολύ σημαντικά. Εντάξει, δεν είναι και πολύ σημαντικά. Τώρα αν το βάλω απευθείας θα μετράει για γκολ εκτός περιοχής, αλλά δεν πρόκειται. Παμπλό. Όχι! Όχι ρε φίλε. Οι ποδοσφαιριστές δεν είναι λίγο κοντά. Όχι, δεν είναι κοντά. Είναι πολύ κοντά ή δεν είναι πολύ λίγο κοντά. Όχι, δεν καταλαβαίνω τι λες βασικά. Πλάγιο.
Είμαστε ακόμα στο 12. Γκολ εκτός περιοχής έβαλα. Ο ένας ήταν μπροστά και έφερε γκολ και έτσι. Σου, έτσι. Όχι, δεν μπορείς να κάνεις σου στο DLS. Στο DLS. DLS λέγεται αυτό το παιχνίδι. Πραγματικά δεν έχει ιδέα ούτε από YouTube ούτε από πότε. Παγωτούλη. Λοιπόν, ωραία. Παγωτούλη, μην τα λες αυτά στα παιδιά. Εντάξει, είμαι μικρή, δεν ξέρω. Είσαι λίγο μικρούλα, ναι. Παιδιά, είμαι σχεδόν 5,5. Πολύ ωραία. Αυτό αυτόματα σε κάνει να ξέρεις περισσότερα για το YouTube. Έχεις μεγαλύτερο IQ, δηλαδή είσαι πιο έξυπνη. Γιατί θέλει να γίνεις YouTuber, γιατί ζηλεύει από τον Πάνω Dance. Όχι, είμαι YouTuber. Γιατί κάνεις βίντεο γι' αυτό. Ναι. Εντάξει, βλέπω πάνω Dent, από αυτόν πήρα την ιδέα να γίνω YouTuber και να αρχίσω και gaming βιντεάκια. Οπότε πάνω αν βλέπεις αυτό το βίντεο σπάς το like. Και εγώ θέλω να κάνω, και εγώ θέλω να γίνω YouTuber. Είσαι YouTuber στο δικό μου κανάλι. Λοιπόν παιδιά, τάκα του πάνω, αράξτε αναπαυτικά, πάρτε σνάκι, ό,τι παιδιά, άλλο πίνετε, απλά και παιδιά, θέλω να πάρετε παγωτό. παιδιά, Ναι, και τι παιδιά. θέλεις να πεις. Και παιδιά, όσοι θέλετε να γίνετε YouTuber, Πω. να βλέπετε τα βιντεάκια μας. Ναι, στην πορεία μπορώ να σας εξηγήσω και πώς να γίνετε YouTubers. Ναι. Γι' αυτό σπάστε το subscribe και το καμπανάκι για να σας έρθει ειδοποίηση. Παιδιά, να είστε YouTuber είναι τέλειο. Είναι όντως πολύ ωραίο. Τέλος πάντων, ναι, πριν μιλούσε πολύ η Σοκολατίνα και δεν ακούστηκε καλά. Σας είπα, όταν αράζετε αναπαυτικά και βλέπετε τα βίντεό μου, θέλω να τρώτε παγωτό. Διαφήμιση πάλι. Καλά. Λοιπόν, ξεκινήσαμε. Εδώ Τώρα τα παιδιά μας βλέπουν. μας βλέπουν. Βασικά δεν βλέπουν εμάς, βλέπουν το παιχνίδι. Και όχι. Γιατί δεν φαίνονται οι φάτσες μας. Ναι, δεν θέλουμε να φαίνονται οι φάτσες μας, μια χαρά αρκούν αυτά που φαίνονται. Δεν πειράζει. YouTuber δεν θέλεις να γίνεις κι εγώ κι εσύ. YouTuber θα γίνουμε, απλά δεν θα δείχνουμε τις φάτσες. Φάγαμε γκολ. Φάγαμε γκολ. Όχι, τώρα το κατάλαβα ρε. Τώρα το κατάλαβα. Μα εσύ κοίταζες προς τα εμένα το κεφάλι. Σωστά. Έλα ρε φίλε. Τώρα άμα το βάλω από εδώ μετράει. Όχι. Τώρα μας ακούνε τα παιδιά. Μας ακούνε. Κάτσε, είναι δυνατά ο ήχος. Ναι, είναι δυνατά ο ήχος. Ωραία. Όπα, συγγνώμη. Ωραία. Παγωτούλη. Ναι. Σ' αρέσουν τόσο πολύ τα παγωτά. Ναι, μ' αρέσουν πολύ τα παγωτά. Εμένα μ' αρέσουν οι σοκολάτες. Ναι, λογικό. Του τσίχλα του αρέσουν οι τσίχλες, από το μαλλί της γριάς του αρέσει το μαλλί της γριάς. Γενικότερα εμείς είμαστε γλυκά, ωραία. Ναι. Εμ, Και ο τσίχλας. ναι, και ο τσίχλας τον είπα. Και μας Σύντομα θα έρθει και παστέλι στο κανάλι. Και παιδιά, μας πήραν κάποιοι άνθρωποι από το περίπτερο. Ναι, μας πήραν. Εντάξει, όχι, δεν μας πήραν, είπαμε. Σύντομα θα έρθει και παστέλι στο κανάλι. Chipshot. Δεν έχω κάνει ακόμα... Δεν έχω κάνει ακόμα το challenge, αλλά... Εντάξει, είναι λίγο δύσκολο. Δύσκολο είναι. Είναι, πολύ. Εντάξει, και άμα δεν δείχνουμε τις φάτσες μας δεν θα γίνει κάτι. Τώρα οι φάτσες μας ένιωξαν. Εμείς πίνουμε. Εμείς το like θέλουμε από εσάς και είμαστε δεν μας εντάξει. νοιάζει για αυτά τα πράγματα. Εμάς το like μας νοιάζει και τίποτα άλλο. Αφήστε τις φάτσες μας τώρα. Ναι. Ω, γκολάρα εκτός περιοχής! Εμείς τώρα δεν μιλάμε για φάτσες. Ναι, δείτε εδώ γκολάρα ρε. Ναι, παιδιά. Δες εδώ, δες. Γκολάρα εκτός περιοχής. Wow. Ναι, Δεν είχα καταλάβει πως το έκανε εκτός περιοχής. Απλά πήγα να βαρέσω ένα long shot. Τότε, αφού είχε το χέρι σου εδώ, αυτός κλώτησε πολύ γρήγορα και μπήκε μέσα. Ναι, τον έκανε και τσίψο ταυτόχρονα. Τον πέρασε από πάνω. Πήρε καλή καμπύλη πιστεύω. Αυτός είναι πολύ δυνατός, φαίνεται να τρώει πάρα πολλά. Φαίνεται να τρώει πολλά αυγά. Ναι, όντως το αυγό, παιδιά, να τρώτε αυγά και φρούτα είναι πολύ δυναμωτικά. Ναι, και σε κάνει να βγάζεις μπράτσα. Ναι, bodybuilder μπορείς να γίνεις έτσι. Και λίγο γυμναστική, εντάξει, δεν βλάπτει. Παιδιά, Έλα, full time. εγώ κάνω γυμναστική κάθε πρωί.
πρωί. Κάθε πρωί, ναι, λίγο κάνουμε διατάσεις, κάτι τέτοια. Push-ups, έτσι. Λοιπόν, για να δούμε τι θα μας δώσει. Ναι. Λοιπόν, ξεκινάει, γράφει εδώ και πάμε να ξεκινήσουμε, να συνεχίσουμε βασικά και σχεδόν να τελειώσουμε το βίντεο. Εδώ έχουμε μόνο common, δυστυχώς. Λοιπόν, τα παιδιά να κάνουν εγγραφή σοκολατίνα σωστά, like και ναι, τα λέμε στο επόμενο, bye bye.